εδώ στο Υπουργείο να ευχαριστηθούμε τον Άγιο Αρχαΐας στις ακολουθίες, στις τελετές που βρέθηκε, τίμησε, λάμπρινε με την παρουσία του. Θα σας διάβαζα το βιογραφικό του, αλλά δεν θα το κάνω, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλο, θα μας πάρει πάρα πολύ ώρα. Το πρωί είχαμε μία κουβέντα με τον Άγιο Αρχαΐας και θυμήθηκα μία ιστορία. Οπότε θα πάρουμε αυτή την ιστορία και θα την ενώσω στο βιογραφικό του με έναν άλλον τρόπο. Είχαμε πάει με έναν ηλικιωμένο Μητροπολίτη σε ένα μοναστήρι, κάποιες σχέσεις εκεί πνευματικές, και μέσα σε ένα δωμάτιο τον βάλαμε όπου υπήρχαν κάποιες μοναχές που έρωβαν για τράπεζες, κάνανε αυτό το διακόνημα. Και ήταν ψιλοάσχετος ο Μητροπολίτης αυτός με τα άμφια. Ξέρετε στις συμβασμένες, δεν είχε πολλά. Οπότε είχε μια πάρα πολύ καλή στόφα. Στόφα είναι ένα ύφασμα με σχέδια ιερατικά, αλλά και μπορούμε να κάνουμε καναπέδες, έτσι, και τέτοια πράγματα. Οπότε πήγε στη στόφα μπροστά και λέει, πάρα πολύ ωραία στόφα. Ναι, λέει, συμβασμένες, του λέει, αδελφή, πάρα πολύ ωραία. Αλλά μου τζουρωμένη, λέει. Είναι παλιά στόφα. Αλλά την ίδια στιγμή, λέει, είναι ανάγλυφη. Είναι καλή στόφα. Κοιταζόμασταν με τη μοναχή, γελούσαμε λίγο και λέει πόσο κοστίζει. Λέει, αν μείνει κανένα κομμάτι, είναι πανάκριβη. Δηλαδή, πόσο έχει. Είναι πανάκριβη. Είναι... Αφού είναι παλιά της, λέει. Λοιπόν, σεβασμιότατε, το δίδαγμα που πήραμε από αυτή τη συζήτηση με τη στόφα είναι ότι το παλαιό είναι ανεκτήμητης πολλές φορές αξία και διαχρονικό. Το μουτζουρωμένο από το χρόνο έχει άλλη τιμή, γιατί μόλις το πιάνεις είναι ανάγλυφο, είναι ζωντανό. Από αυτό το ηθικό δίδαγμα που πήραμε εκείνη την ημέρα από τη στόφα, ερχόμαστε να πούμε για εσάς, ότι είστε κάτι ανεκτήμητο μες στην Εκκλησία. Και είστε ανεκτήμητο μες στην Εκκλησία γιατί πέρα από τις περγαμηνές σας, η καρδιά σας, η καλλιέργειά σας, το χαμόγελό σας και όλες φυσικά οι γνώσεις που έχετε μεταφέρονται από τον μικρότερο στον μεγαλύτερο. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που σας έχουμε ανάμεσά μας, ευλογημένοι, και να πω, Άγιε Αργουλίδος, ότι η Αγία Τριάδα που εορτάζει στον Ευαγγελισμό 100 χρόνια δεν έχει κάνει πανηγύρι Μητροπολίτης. Και αυτό νομίζω ότι ήταν σημείο και σημάδι από το Θεό που επιλέξατε αυτή την ημέρα να βρίσκεστε μαζί μας. Τα έτη σας να είναι πολλά και δεν θέλουμε να φύγετε. Δεν θέλουμε να φύγετε. Το θέμα που έχετε διαλέξει σήμερα είναι ένα θέμα για έναν αρχιεπίσκοπο στην Αλβανία. 95 ετών έφυγε από τη ζωή για να πάει στην Άνω Ιερουσαλήμ και ξαφνικά όλα τα μέσα έπεσαν σε αυτή την είδηση ότι έφυγε ο Αναστάσιος και ξαφνικά όλοι ενωθήκαμε οι χριστιανοί. Όλοι είχαμε κάτι να πούμε γι' αυτό που το κρύβαμε καλά μέσα μας. Κάποιοι τον γνωρίσαν. Εδώ έχουμε και ανθρώπους που ήταν μαθητές του. Και ενώθηκε όλη η Ορθόδοξη κοινωνία στο άκουσμα για την κοίμηση αυτού του σύγχρονου, επιτρέψατε μου, Αγίου. Θέλουμε να μην πάρουμε άλλο χρόνο από ό,τι μας έχετε ετοιμάσει, αλλά
Φοβόμουν να εορτάζω και έχω αφήσει ανοιχτό το τηλέφωνο. Μόνο εγώ επιτρέπετε. Με συγχωρείτε. Περιμένουμε να ακούσουμε γιατί ενώθηκε όλος ο κόσμος, όλοι οι Ορθόδοξοι και μη κοινότητες, στο άκουσμα της κοιμήσεως του Αναστασίου. Τι είχε ο Αναστάσιος. Καλώς ορίσατε, αδελφοί. Ευχαριστώ και εγώ τώρα εκ μέρους όλων. Ευχαριστώ χρόνια πολλά σε εσάς και σε όλους τους εορτάζονται σε αυτήν την εορτή, τη μεγάλη, που σήμερα εγώ είχα τη χαρά και την τιμή να εορτάσω στη Μητρόπολη σας, σεβασμιότατε. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω εσάς για την φιλία τη μακρά που έχουμε. Είμαστε εικοσάριδες όταν η χάρη του Θεού μας έφερε με κάποια ευκαιρία να περάσουμε μαζί 15 μέρες σε μια κατασκήνωση. Και 20 ετών, 20 μέρες, ήταν 20 μέρες. Έχετε καλύτερη μνήμη. Εγώ είμαι λίγο πιο μεγάλος από εσάς και η μνήμη ασθενή. Αλλά εγώ ευχαριστώ το Θεό καταρχήν και εσάς που είμαστε εικοσάριδες, τώρα δεν είμαστε πια τόσο, έχουν περάσει μισός αιώνα σχεδόν, οπωσδήποτε μισός αιώνας, και κρατάμε αυτή τη φιλία και χάρη σε αυτή την αγαπώσα καρδία σήμερα είμαι εδώ και πάντα το χαίρομαι όταν βρίσκομαι στην επαρχία σας. Και αυτή τη φιλία και την αγάπη εγώ τη θεωρώ σαν το πολυτιμότερο πράγμα που ο Θεός με αξίωσε να έχω στη ζωή μου, διότι είστε ένας από εκείνους τους εκλεκτούς που ο Θεός με αξίωσε να τους κάνω φίλους. Και σήμερα εγώ ήρθα να σας μιλήσω για έναν μεγαλύτερό μου που μας περνάει μια γενιά περίπου, που είναι στην Άνω Ιερουσαλήμ, τον έχει καλέσει ο Κύριος, αλλά μπορώ να πω ότι ήρθαν τα πράγματα έτσι ώστε να τον αισθανθώ ως ένα φίλο. Γιατί εκείνος βέβαια το ενθάρρυνε και το επέτρεψε. Και σήμερα δεν ήρθα να σας κάνω μία διάλεξη για το τι έκανε ο Αρχιεπίσκοπος Τυράννων και Πάσης Αλβανίας Αναστάσιος, γιατί ασφαλώς έχετε ακούσει πάρα πολλά. Ήρθα ακριβώς επειδή ο Θεός με αξίωσε να έχω μία επικοινωνία και στενή συνεργασία 50 χρόνων και πάνω μαζί του, να σας πω μερικά από τα πράγματα που έχω κρατήσει στη μνήμη μου. Γιατί νομίζω ότι καταρχήν εγώ θα τονωθώ ανασκαλεύοντας τη μνήμη για να βρω μερικά από τα στοιχεία τα πολλά που με συνέδεσαν με τον Αναστάσιο, αλλά και εσάς νομίζω μπορεί να βοηθήσουν αυτές οι αναμνήσεις να κάνετε τους δικούς σας συλλογισμούς και τις δικές σας σκέψεις. Διότι καλά, υπάρχουν περιστάσεις, εσείς έχετε τις δικές σας αναμνήσεις, εγώ τις δικές μου, αλλά κάπου συναντώνται όλα αυτά, διότι είναι εμπειρίες και βιώματα ζωής. Και όταν πρόκειται για βιώματα τα οποία είναι κατά Χριστόν, όπως λέμε, βιώματα τα οποία αναμοχλεύονται με αυτό το μυστήριο που είναι η Εκκλησία, που είναι το ζωντανό σώμα. Γιατί ζωντανό? Διότι είναι παρούσα η ζωή και η πηγή της ζωής, ο Χριστός. Όταν αυτό που είναι προσωπικό μας αναμοχλεύεται με αυτό που είναι η παρουσία του Χριστού, η αίσθηση ότι ο Χριστός είναι παρόν, αποκτά μία δύναμη πάρα πολύ σπουδαία και χρήσιμη για όλους μας. Και αυτό ήθελα να καταθέσω όσο σύντομα μπορώ σήμερα στην αγάπη σας. Ήθελα να σας πω καταρχήν ότι τον Αναστάσιο τον γνώρισα πριν τον γνωρίσω. Γιατί? Διότι
μας χώριζαν 21 χρόνια. Ήταν 21 χρόνια πιο μεγάλος από μένα. Αλλά πήγε στο ίδιο γυμνάσιο που πήγα εγώ. Ήταν ένα γυμνάσιο στο κέντρο της Αθήνας, αν έχετε υπόψη, στην πλατεία Βικτωρίας. Και το γυμνάσιο αυτό, στην εποχή που πήγε ο Αναστάσιος, ήταν μέσα στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το 1941 πήγε στο γυμνάσιο εκείνος. Εγώ πήγα στο γυμνάσιο το 1962, 21 χρόνια μετά. Αλλά κάλυπτε αυτό το γυμνάσιο μια τεράστια περιοχή. Δεν υπήρχαν πολλά γυμνάσια. Φανταστείτε ότι όταν πήγα στην πρώτη γυμνασίου είμαστε 165 παιδιά και μας είχαν χωρίσει σε 2 τμήματα. Και έπαιρναν οι δάσκαλοι και έβλεπαν τα παιδάκια που ήταν πιο αδύνατα και ισχυρά και τα έβαζαν 4. Εγώ ήμουν λιγάκι μέτριος. Και εγώ δεν ήμουν όπως με βλέπετε τώρα, καμία σχέση. Ξεχάστε. Και είμαστε 3 ή 4 σε κάθε θρανείο. Αφού καθόντουσαν πια τα 2 παιδάκια στις άκρες του θρανείου. Μετά η κατάσταση είχε φτάσει στο προχώρητο και μας χώρισε. Έτσι ήταν και στην περίοδο του Αναστάσιου, ξέρετε, μου τα έλεγε αυτά. Δεν υπήρχε τότε το χρήμα. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ξέρετε, η κατάσταση ήταν, εμείς που είμαστε μεγαλύτεροι, πατέρα Αναστάσιο, πατέρα τα ξέρουμε αυτά. Και άκουσα για πρώτη φορά στην πρώτη γυμνασίου περί του Αναστάσιου ως ενός μαθητού φαινομένου. Γιατί είχε πάρει σε όλα 20. Έβγαλε το απολυτήριο με 20. Και νομίζω είχε πάρει ένα 19 που του έδωσε ο γυμναστής. Επειδή είχε μοιοπία πάρα πολύ αυξημένη. Και τέτοιο βαθμό βέβαια δεν είχαν πάρει. Εκείνη την εποχή δεν δίνανε βαθμούς. Εκείνη την εποχή δεν υπήρχε η αυτού μεγαλειώτης ο μαθητής. Ο μαθητής έχει βγει ένα βιβλίο για το δεύτερο γυμνάσιο και ο τίτλος «Σεβασμιότατη» είναι πολύ χαρακτηριστικός. Ο συγγραφέας ήταν μαθητής του δευτέρου γυμνασίου. Η εποχή των χαστουκιών. Το έχω έτσι σπάντα και το βλέπω το βιβλίο αυτό και γελάω. Που με τολμήσεις να βγεις μαθητή πλέον. Δεν υπάρχει περίπτωση τέτοια, διότι τελείωσε ο καθηγητής, ο δάσκαλος. Και παρόλα αυτά από εκείνο το σχολείο βγήκανε σπουδαίοι άνθρωποι. Ο Σεβασμιότατος είχε πολύ φιλική σχέση με τον Γιανναρά. Ο Γιανναράς ήταν και αυτός μαθητής, λίγο νεότερος από τον Αναστάσιο, στο δεύτερο γυμνάσιο. Και άλλοι πολλοί επώνυμοι και καλλιτέχνες και άνθρωποι των γραμμάτων, αλλά κληρική δεν έχει καταγραφεί. Ο Αναστάσιος ήταν που έβγαλε το γυμνάσιο το 47 μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και η αναξιότητά μου. Δεν έχω ακούσει για άλλο κληρικό. Για να δείτε δηλαδή το ύψος και το βάθος. Γι' αυτό το λέω. Είπε ο πατήρ Ευάγγελος κάτι για τις στόφες. Ασφαλώς αναφερθήκατε στις αξίες, πατέρα Ευάγγελε. Και εδώ πρέπει να υπογραμμίσω καταρχήν ότι πρόκειται για έναν άνθρωπο αξίας. Αλλά γιατί αξίας? Ήταν ένας άνθρωπος όπως όλοι μας. Πέρασε τις δυσκολίες του, είχε και τις ευκαιρίες τις οποίες αξιοποίησε στο έπακρο. Αλλά ήταν ένας άνθρωπος που είχε μία σταθερότητα σε μερικά πράγματα. Και ξέρετε, αυτή η σταθερότητα μπορεί να ξένησε ή να στενοχώρησε μερικούς ανθρώπους που δεν έχουν καταλάβει τη διαφορά, τη λεπτή που υπάρχει μεταξύ εγωκεντρικότητας και ταπεινοφροσύνης. Ο Αναστάσιος ήταν ηγέτης.
Ο Αναστάσιος είχε χάρη Θεού για να γίνει αυτό που έγινε. Δεν έγινε ο Αναστάσιος επειδή ήταν φιλόδοξος ή υπερόπτης. Του έδωσε ο Θεός κάποια χαρίσματα και το ότι εγώ τώρα πρώτης τάξης μαθητής του γυμνασίου άκουγα για τον Αναστάσιο. Γιατί εκείνη την εποχή έπρεπε στο γυμνάσιο να μας δώσουν και κάποια ας πούμε σύμβολα ή ότι το είχαν καμάρι στο γυμνάσιο, ότι έβγαλαν κάποιοι μαθητές αριστούχοι με ένα βαθμό τάδε και μας το έλεγαν ως κίνητρο, προσπαθήστε κι εσείς, γιατί εδώ έχετε αυτό το χώρο που έβγαλε έναν αριστούχο. Αν θέλετε, δουλέψτε κι εσείς να γίνετε αριστούχοι. Αυτό ήτανε. Και ακούγαμε για τον Αναστάσιο τότε ότι ήταν το φαβορί των αριστούχων. Τότε λοιπόν τον γνώρισα. Όταν πήγε στο πανεπιστήμιο, δεν ξέρω αν το θυμάστε, σεβασμιότατε, εγώ ακόμα δεν ήμουνα στη θεολογική σχολή, ήμουνα στη φιλοσοφική σχολή και στο τελευταίο έτος έγινε καθηγητής, τελευταίο έτος που ήμουν εγώ στη φιλοσοφική έγινε καθηγητής ο Αναστάσιος και πήγαινα και άκουγα τα μαθήματά του και η αίθουσα ήταν γεμάτη. Είχε ένα επικοινωνιακό χάρισμα. Ο Αναστάσιος δεν είχε αφήσει ανεκμετάλλευτη καμία ευκαιρία της ζωής του. Από μαθητής ήτανε δραστήριος, ήτανε μέτοχος σε κάθε τι το οποίο μπορούσε να τον συνδέσει με εκείνο που ήταν το αξιακό σύστημα που όλη του τη ζωή θα το δούλευε και θα έσκαβε για να το φτιάξει. Και αυτό το βρήκε στην Εκκλησία. Και ξέρετε πώς ξεκίνησε ο Αναστάσιος. Τώρα θα σας πω ό,τι θα σας πω από αυτά που μου έχει πει ο ίδιος και από αυτά που έζησα εγώ μαζί του. Η Αγία Γραφή μου είπε, εγώ ξεκίνησα διαβάζοντας το Ευαγγέλιο από μικρή ηλικία. Στην αρχή δεν το καταλάβαινα. Αλλά μέρα έμπαινε, μέρα έβγαινε, χτίζεις κάτι, βάζεις ένα τούβλο σήμερα του και σιγά σιγά έρχεται και σου γίνεται μέρος της ζωής σου και των συνηθιών σου. Έλεγα με εσάς για το παιδί πόσο σήμερα τα παιδιά χτίζουν την προσωπικότητά τους μέσα από την τεχνητή νοημοσύνη, μέσα από έναν κόσμο εικονικό και βέβαια αυτό είναι, χτυπάει ένα καμπανάκι, διότι με αυτόν τον τρόπο πώς θα χτίσεις, πώς θα στήσεις θεμέλια για να χτίσεις μετά κάτι. Μας έχει προβληματίσει όλους. Τα έχουμε πει με το σεβασμιότατο επανελειμμένα αυτά και είναι ένα θέμα που πρέπει, είμαι σίγουρος, η Εκκλησία να το αντιμετωπίσει σοβαρά. Δεν είναι θέμα που μπορεί να το λύσει ο καθένας. Και αυτό είναι ένα θέμα επίσης για την οικογένεια, που συνεχώς μας πλησιάζουν οι γονείς και λένε δεν ξέρω τι να κάνω, πώς να αντιμετωπίσω αυτή την κατάσταση. Δεν λύνεται αυτή η κατάσταση με την κάθε οικογένεια να μένει απομονωμένη. Εκείνη την εποχή ο Αναστάσιος είχε προβλήματα. Η μητέρα του δεν ήταν μαζί του, διότι έφυγε από τον κόσμο πολύ σύντομα και μου έλεγε πάντα ότι τον μεγάλωσε η μεγάλη του αδελφή, η Έγλη, η οποία ήταν μια ηρωίδα. Δεν μιλάμε πολλές φορές για αυτούς τους ανθρώπους. Η Έγλη, τώρα κορίτσι 20 χρονών, έχασαν τη μητέρα του και εκείνη του έδινε εκείνο που θα ζούσε ο Αναστάσιος και θα έσκανε. Αγάπη. Αγάπη ειλικρινή που είναι πάντα αγάπη θυσίας. Όχι υποχωρήσεως, όχι χαϊδέματος, όχι πάντα έχεις δίκαιο. Κάθε άλλο. Το αντίθετο. Του έλεγε συνεχώς πόσο η ζωή μας φέρνει μπροστά σε δυσκολίες που αν δεν ετοιμαστούμε για αυτές δεν θα μπορέσουμε να σταθούμε στα πόδια μας. Και του έγινε αυτό του Αναστάσιου. Την Έγλη τη γνώρισα προσωπικά. Ήταν μια γυναίκα πονεμένη, διότι στη γέννα του αγοριού της ο μευτήρας
έκανε ένα λάθος και το παιδί ζει ακόμα, το παιδί της Έγλης είναι 67 ετών, αλλά ποτέ δεν μπόρεσε να ενταχθεί στην κοινωνία διότι έχει μία αναπηρία από τη γέννα. Του έκαναν κακό, είναι πάντα, δεν μπορεί να μετακινηθεί μόνος του, δεν μπορεί να εξυπηρετηθεί μόνος του. Τον μεγάλωσε και αυτόν, είχε το πρόβλημα με τον άντρα της, θυμάμαι που ήταν φιλάσθενος, ήταν και αυτή μια ηρωίδα. Και πάντα ο Αναστάσιος θυμάμαι ότι την είχε για παράδειγμα και μου έλεγε κάτι το οποίο θα το πω σε εσάς και το λέω πάντα και νομίζω ότι είναι μία κουβέντα που με έχει σημαδέψει και εμένα. Κοίταξε, λέει, ο Θεός φαίνεται μας δίνει τον πόνο στη ζωή μας σαν μια σμήλη για να σμιλεύουμε αυτό που έχουμε, αυτή την προσωπικότητα που είμαστε ως άνθρωποι. Και αν δεν έχεις τον πόνο αυτόν σαν σμήλη, δεν μπορείς να φτιάξεις αυτό το καλλιτέχνημα που έλεγαν οι αρχαίοι, τι χαριτωμένο πλάσμα που είναι ο άνθρωπος όταν είναι άνθρωπος. Και τέτοια λόγια έχω συγκρατήσει στο νου μου, τα οποία με έχουν σημαδέψει και με έχουν εντυπωσιάσει. Το ζούσε αυτό και ήταν ένας άνθρωπος που πόνεσε πάρα πολύ. Εμείς, και γι' αυτό δεν θα σας μιλήσω για το έργο του, για την πρόοδό του, για την, ας πούμε, πρόοδό του ως από λαϊκός, κληρικός, επίσκοπος, αρχιεπίσκοπος Αλβανίας. Θα σας μιλήσω περισσότερο γι' αυτό που λέγαμε και με τον πατέρα Γεώργιο Λεωνάρδο, ότι ο Θεός τον διάλυσε για τα δύσκολα και η κατάσταση εκεί στην Αλβανία όταν πήγε ήταν ακριβώς το αντίθετο από αυτό που έχουμε υπόψη μας για τον επίσκοπο ως μια εξέχουσα προσωπικότητα στην τοπική κοινωνία. Ο Αναστάσιος όταν πήγε εκεί είχε απέναντί του ένα λαό ο οποίος δεν μιλούσε ελληνικά. Δεν είχε κανένα συνεργάτη ντόπιο που να μιλάει ελληνικά. Εκείνος δεν ήξερε αλβανικά. Ήταν ένα σφουγγάρι ότι άκουγε, το αποστήθησε, αλλά ποτέ δεν μίλησε. Εγώ δεν τον άκουσα ποτέ να μιλήσει αλβανικά. Όμως μου έλεγε καταλαβαίνω πολλά πράγματα. Μιλούσε και αλβανικά. Να δώσω ένα όνομα που στάθηκε από την πρώτη εβδομάδα δίπλα του και σχεδόν για 5 χρόνια ήταν ο μεταφραστής του. Ο Βαγγέλης Οντούλης, ο οποίος είναι βουλευτής τώρα της Αλβανίας. Εξαιρετικός και φίλος. Από την Δρόπολη επάνω, ο οποίος ήταν ένα φλογερό παιδί. Εγώ προσωπικά που τον άκουγα να ερμηνεύει και ήξερα αρβανίτικα, τρελαινόμουν. Είχε λοιπόν αυτό που λέτε πατέρα Γεώργιε, τη τύχη να τον πλησιάσουν και να τον πλαισιώσουν άνθρωποι εξαιρετικοί, που ήταν δώρο Θεού. Και εκείνος το παραδεχότανε και κοιτάξτε, αυτό που μου έλεγε πάντα, η φράση όταν μιλούσαμε για δυσκολίες, κατέληγε με μία φράση. Παρόλα τα αυτά, ζει Κύριος. Ζούσε την πραγματικότητα της παρουσίας του Χριστού στη ζωή μας. Και αυτό όχι επειδή το έλεγε, αλλά έβλεπες ότι έπαιρνε δύναμη από αυτό. Κοιτάξτε, θυμάμαι όταν ήταν λοιπόν καθηγητής στο Πανεπιστήμιο, που όχι μόνο πήγαιναν από άλλες σχολές να τον ακούσουν, αλλά μετά το μάθημα ήταν επικοινωνιακός, δεν ήταν ο καθηγητής που θα πήγαινε στο γραφείο του, αλλά μας έπαιρνε να περάσουμε, να περπατήσουμε λίγο μαζί, να κατεβούμε από την οδό Σόλωνος προς τα κάτω, προς την πλατεία Κοντζιά. Άμα είμαστε 3-4 έτσι μπορεί να μας έπαιρνε να καθίσουμε κάπου, να μιλήσουμε, να συνεχίσουμε αυτό που είχαμε πάρει από το μάθημα, αλλά με άλλο τρόπο, δηλαδή πρακτικά μέσα στη ζωή, πώς αυτή η γνώση μπορεί να γίνει
το λίπασμα, το οποίο θα κάνει το χωράφι πιο καρπερό. Και αυτή η επικοινωνιακότητα είναι ένα από τα χαρίσματα που μου έχουν είχε ένα επικοινωνιακό χάρισμα. Αλλά θα συμφωνήσω με τον πατέρα Γεώργιο που λέει ότι άκουγε αλλά θα έκανε αυτό που ήθελε, διότι αυτό είναι το χαρακτηριστικό του ηγέτη. Αλλά θέλω να σας πω κάτι που διάβασα σε ένα άρθρο 2-3 μέρες πριν, το οποίο δημοσίευσε μια πάρα πολύ καλή φίλη, εξαιρετική κυρία, η οποία είναι Αγγλίδα και την οποία λίγο πριν πεθάνει η Βασίλισσα Ελισάβετ η Δευτέρα, την έκανε Dame, δηλαδή όπως λέμε Sir, έχουμε για τις γυναίκες τον τίτλο Dame. Της άξιζε. Η Μέρι Τάνερ ήταν πάρα πολύ συνδεδεμένη με τον Αρχιεπίσκοπο, διότι είχαν πάρα πολλές φορές συναντηθεί και συνεργαστεί σε διεθνείς συναντήσεις. Γράφει λοιπόν κάπου η Μέρι Τάνερ κάτι που είναι πάρα πολύ αληθινό. Λέει, ήταν πάντα ευγενής και καλός ακροατής. Λοιπόν αυτό δεν είναι μόνο της Μέρις Τάνερ, ήταν όλων μας. Όσοι τον ζήσαμε ήταν καλός ακροατής. Γι' αυτό τι λες, πόσες φορές ηχεί ακόμα στα αυτιά μου αυτή η φράση και άκουγε. Αλλά δεν σημαίνει ότι θα έκανε αυτό που του είπα εγώ. Όμως, ξέρετε, αυτό που λέμε και πόσο σημαντικό, ξέρετε, είναι για τον καθένα. Παιδί μου, εσύ τι λες. Πρέπει να ξεκινήσουμε από ένα διάλογο, ξέρετε, διότι δεν τα ξέρουμε όλα. Και αυτός ο διάλογος μπορεί να καταλήξει σε τελείως διαφορετικό σημείο από αυτό που ξεκινάμε, όταν αισθανθούμε στον άλλον την παρουσία του Χριστού. Αυτό εγώ ένιωθα στον Αναστάσιο. Και ποτέ όταν έλεγα εγώ την άποψή μου δεν περίμενα ότι θα την υιοθετήσει ο άλλος. Και όχι μόνο με τον Αναστάσιο, με οποιονδήποτε μιλάω. Θέλω να ανοίξω ένα θέμα. Θέλω να βρω άνθρωπο που ξέρω ότι μπορώ να επικοινωνήσω και δεν είναι δεδομένο, το ξέρετε αυτό καλά. Για να βρεις άνθρωπο που θα τον εμπιστευτείς και που θα μπορέσεις να του ανοίξεις τη σκέψη σου και την καρδιά σου, είναι μια ευλογία ιδιαίτερη στη ζωή. Και αυτό το ένιωθε ο Αναστάσιος. Υπήρχαν άνθρωποι που δεν θα τους άκουγε. Βεβαίως, διότι ήξερε και μία και δύο φορές ότι μιλούσαν για τον εαυτό τους. Ήθελαν να επιβάλλουν τη δική τους άποψη. Και αυτό ο Αναστάσιος δεν το δεχότανε. Διότι σου λέει, εάν εγώ το κάνω αυτό ως επιβολή, δεν θα ακούω ποτέ κανέναν και θα κάνω συνεχώς λάθη. Ενώ αν ακούσω κάτι, εκεί απάνω θα ωφεληθώ. Κάποια στιγμή από αυτά που θα άκουγε θα ήταν πόσες φορές εγώ που δεν είχα την πείρα την δική του, ένιωθα ότι αυτό που συζητάγαμε γονιμοποιούσε τη σκέψη του. Αλλά απείρως περισσότερο γονιμοποιεί το η δική μου η σκέψη για να πάρω εγώ μερικές αποφάσεις. Και αυτό είναι επίσης το χαρακτηριστικό του ηγέτη. Είμαστε υπεύθυνοι, αγαπητοί μου. Αν είμαστε υπεύθυνοι πρέπει να το αισθανόμαστε αυτό. Πρώτα πρέπει να επιδιώκουμε και η δική μας η σκέψη και προσωπικότητα να έχει ευκαιρίες να πάρει λίγο λίπασμα. Από πού θα την πάρει, από τον εαυτό μας? Δεν γίνεται. Πρέπει να έχουμε δεκτικότητα. Αυτό το είχε ο Αναστάσιος. Αυτά τα πολλά χαρίσματα τα οποία είχε και οι δραστηριότητες του δεν αξιοποιήθηκαν τυχαία. Ήτανε διότι τόσος κόσμος που συνεργάστηκε μαζί του, ο καθένας από την θέση του τον εμπιστεύτηκε και πολλοί άνθρωποι
ένιωσαν ότι βέβαια και οι ίδιοι ωφελούνται προσφέροντας το χρόνο τους και τη σκέψη τους και τη δημιουργικότητά τους, αλλά κυρίως έβλεπαν ότι αυτή η σχέση απέδιδε για ένα ευρύτερο καλό. Αυτό ήταν πάντα του Αναστάσιου η σκέψη. Και αυτό, αγαπητοί μου αδελφοί, όταν έχεις αυτή την άσκηση που είχε να διαβάζεις το Ευαγγέλιο, να διαβάζεις τις επιστολές του Αποστόλου Παύλου, να διαβάζεις την Αγία Γραφή και από αυτή να παίρνεις κουράγιο, να το αισθάνεσαι σαν ένα έναυσμα, ότι από εκεί ξεκινάς και πας κάπου που δεν το έχεις σκεφτεί προηγουμένως και το λες αυτό ότι είναι το θέλημα του Θεού που σε οδηγεί και ότι γίνεσαι όργανο του Θεού και ότι οικοδομείς έτσι κάτι πολύ ευρύτερο από τον μικρό φτωχό εαυτό σου. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα για τη ζωή ενός ανθρώπου. Και είναι σημαντικό, ξέρετε, και όταν το βλέπεις ως παρατηρητής, αλλά και όταν είσαι μέσα σε αυτό. Τον Αναστάσιο τον είχε συνεπάρει αυτό, ότι έβλεπε ότι γινόταν κάποιο έργο που είχε αντανάκλαση σε κάποιους ανθρώπους. Δεν τον ενδιέφερε αν ήταν πλήθη, τον ενδιέφερε ο ένας, τον ενδιέφερε η μικρή ομάδα. Αυτό το έζησα και στην περίοδο που ήταν στην Αφρική. Ακούστε, καμιά φορά μιλάμε για την σημαντική αποστολή που έχει ένας ο οποίος αναλαμβάνει να κηρύξει Χριστόν σε περιβάλλοντα τα οποία πολιτιστικά, γλωσσικά, κοινωνικά δεν φαίνεται να έχουν δεκτικότητα αυθεντική στο Χριστό, στο Ευαγγέλιο. Ο Αναστάσιος πήγε στην Αφρική και μου έλεγε πάντα, κοίταξε, μιλάνε για την Ιεραποστολή καμιά φορά και το έργα με υπερθετικούς βαθμούς επιθέτων. Λίγοι άνθρωποι ήταν αυτοί που ερχόντουσαν, πονεμένοι, οι οποίοι αισθανόμαστε ότι βρίσκανε μία ανακούφιση. Αλλά μέσα σε αυτά τα οποία έζησε υπάρχουν κάποιες ιστορίες που ομολογώ ότι εγώ ακούγοντάς τις έχω σημαδευτεί. Ακούστε τώρα την περίπτωση που διηγεί το ίδιος, την έχει πει παχιά και σε συνεντεύξεις, θα την επαναλάβω, μπορεί μερικοί να την έχετε ακούσει. Ήταν στην Κένια, έκανε την Ιεραποστολή του τα χρόνια πριν πάει στην Αλβανία και αυτό φαίνεται ότι τον είχε συγκλονίσει το γεγονός ότι πήγαινε σε έναν επαρχιακό δρόμο με άσφαλτο χωματόδρομο, τέλος πάντων εκεί οδηγούσαν αυτοκίνητα, κάρα, μοτοποδήλατα χωρίς κώδικα οδικής κυκλοφορίας, χωρίς υποδομές φυσικά, οδικό δίκτυο και τέτοια, και σε κάποια στιγμή που πήγαινε για να λειτουργήσει σε κάποια ενορία στην Κένια, συγκρούστηκε το όχημα στο οποίο εκείνος επέβαινε με ένα άλλο όχημα. Το αποτέλεσμα ήταν μια σφοδρή σύγκρουση που έσπασε το παρμπρίζ και όλα τα τζάμια μπήκαν στα μάτια του. Και βέβαια ήταν μια κατάσταση ακραία, θα την έχετε ακούσει την ιστορία αυτή ασφαλώς, δηλαδή ήταν 90% αν όχι παραπάνω σίγουρο ότι θα έχανε το φως του. Και με τα μάτια του είχε πάντα από παιδί πρόβλημα, διότι είχε μεγάλο βαθμό μυοπίες που στο τέλος της ζωής του πια έφτασε να έχει μόνο από το ένα μάτι 10% όραση. Ήταν αποτέλεσμα μιας μυοπίας που τον ταλαιπωρούσε από παιδί. Εκείνη η περίπτωση όμως ήταν τραγική, ήταν σοκ. Και βρίσκεται, αγαπητοί μου, εκεί ένας οφθαλμίατρος, ντόπιος, Κενιάτης, ο οποίος
είχε λάβει υποτροφία με τις ενέργειες του Αναστάσιου να έρθει στην Ελλάδα, να μάθει ελληνικά, να σπουδάσει ιατρική, να πάρει την υπηκότητα του οφθαλμιάτρου και ασχολήθηκε 14 ώρες με τον Αναστάσιο, αυτός τον οποίο είχε ωφελήσει. Και μου το έλεγε αυτό το παράδειγμα σαν μία ευγνωμοσύνη στο Θεό που τα βάζει ο Θεός καμιά φορά τα πράγματα. Μπορεί να κάνεις κάτι και να λες το έκανα γι' αυτό. Μου έλεγε επίσης με πόνο κάποια φορά πόσες φορές δεν είχα δώσει υποτροφία για να γυρίσουν στην γένεια, για να γυρίσουν στη χώρα τους, για να είναι χρήσιμοι εκεί από όπου ξεκίνησαν. Και οι περισσότεροι μου λένε δεν γύρισαν ποτέ, γιατί η ζωή στην Ελλάδα ήταν πιο άνετη, πιο εύκολη, ενώ στην γένεια δεν είχαν ούτε χρήματα να πληρώσουν τους γιατρούς. Είναι αυτό που είπε ο Κύριος. 10 μπορεί να ευεργετηθούν, ένας θα γυρίσει, αλλά για αυτόν τον ένα όμως αξίζει, μου έλεγε, να δώσεις τη ζωή σου και να κάνεις την προσπάθειά σου. Πόσους Αλβανούς δεν είχε βοηθήσει ο Αναστάσιος? Δεν γύρισαν όλοι. Ξέρετε ότι ο σημερινός αρχιεπίσκοπος που προσφάτως εξελέγει ο Ιωάννης ήταν ένας από τους πάμπολους. Έφυγε ο Ιωάννης 17 ετών από την Αλβανία. Ήταν ακόμα το καθεστώς του Εμβέρ Χότζα και πάει στην Αμερική και σπουδάζει θεολογία στην σχολή του Τιμίου Σταυρού, υποτροφία της τοπικής ορθόδοξης αλβανικής κοινότητας. Και όλοι του έλεγαν, σίγουρα εσύ θα μείνεις στην Αμερική. Άλλο επίπεδο ζωής, έμαθε και τη γλώσσα, πήρε και ένα πτυχίο. Ο Ιωάννης γύρισε στην Αλβανία. Ήταν ο ένας που γύρισε στην Αλβανία. Μια Αλβανία η οποία είχε πάρα πολλά κοινωνικά και οικονομικά προβλήματα. Και μια Αλβανία στην οποία ο Ιωάννης, που σήμερα αγαπητοί μου είναι ο Αρχιεπίσκοπος Τυράννων και πάσης Αλβανίας, ήταν εχθρική καταρχήν προς οποιαδήποτε θρησκευτική ταυτότητα. Και ο Ιωάννης ήταν μειονότητα, ξέρετε, ήταν επεκτασί. Ήταν δηλαδή μουσουλμάνος σε μία σέκτα του μουσουλμανισμού, του Ισλάμ, που είναι όμως το κέντρο της στην Αλβανία. Οι Πεκτασί έχουν κέντρο στην Αλβανία. Και δεν ήταν και από αυτή την άποψη, ξέρετε, εύκολο να πάρει ένας Αλβανός που είχε τη δυνατότητα να μείνει στην Αμερική, να πάρει απόφαση να γυρίσει πίσω, διότι από πολλές απόψεις μειονεκτούσε. Και μου έλεγε ο Ιωάννης, τον οποίο γνωρίζω καλά πάντα, ότι αυτό που εγώ είχα ανάγκη και που κατάλαβα ότι είχα ανάγκη δεν ήταν να πάω σε μια κοινωνία όπως η Αμερικάνικη που είναι αυθονία. Ήταν να πάω να συναντήσω έναν άνθρωπο ο οποίος μου έδωσε την εντύπωση ότι ήταν πατέρας. Και έμεινα και προσκολήθηκα. Και ήταν λαϊκός, ο οποίος εντάχθηκε σε ένα όραμα του Αναστάσιου που ήταν πάντα διαχρονικό. Αγαπητοί μου, ήταν η εκπαίδευση. Η έρευνα του συνεχώς. Θέλεις όταν πήγε η Ιεραπόστολα στην Κένια να βρει ανθρώπους που είχαν διάθεση να μορφωθούν, να μάθουν κάτι, να γίνουν χρήσιμοι στην κοινωνία με γνώσεις, αλλά και με ανθρωπιά. Και ο Ιωάννης ακριβώς μου είπε αυτό, ότι εγώ βρήκα έναν πατέρα ο οποίος ένιωσα ότι αυτά τα λίγα που είχα μάθει μπορούσαν να αξιοποιηθούν προς χάριν και άλλο. Και το έκανε. Το έκανε θέμα ζωής. Και πρέπει να σας πω, γιατί με ρωτάνε πολλές φορές, και τώρα τι θα γίνει μετά τον Αναστάσιο. Ο Αναστάσιος δημιούργησε ακριβώς αυτό. Μία μικρή μαγιά ανθρώπων, οι οποίοι τον εμπιστεύτηκαν, οι οποίοι έμαθαν τι σημαίνει να είσαι
χρήσιμος για το κοινωνικό σου σύνολο, άσχετα αν αυτό αποτελείται από 5, 10, 15 ανθρώπους, αρκεί να αισθάνεσαι ότι για αυτούς είσαι χρήσιμος και απαραίτητος. Όταν πηγαίνω εγώ στην Αλβανία και γυρίζω, εγώ έχω τις μπαταρίες μου γεμάτες, βλέποντας αυτούς τους συνεργάτες του Αναστάσιου, που είναι πονεμένοι άνθρωποι. Ξέρετε ποιος είναι ο μισθός στην Αλβανία? Με επίπεδο ζωής όχι πολύ διαφορετικό από της Ελλάδος. 600 ευρώ παίρνει ο καθηγητής στη μέση εκπαίδευση. Και μου λένε ότι το ενίκιο, εγώ θέλω να σας πω και πρακτικά πράγματα, είναι από 270 μέχρι 400 ευρώ για να βάλεις δηλαδή μια οικογένεια. Άντε τώρα συγκρίνετε τι επίπεδο ζωής είναι αυτό. Σήμερα, αγαπητοί μου, στο εκπαιδευτικό σύστημα που ο Αναστάσιος έστησε, στηρίζονται για την επιβίωσή τους 800 άτομα. Σας λέω αυτό το στατιστικό στοιχείο για να δείτε ότι μιλάμε καμιά φορά. Ίδρυσε νηπιαγωγεία, ίδρυσε σχολεία πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, ίδρυσε το Πανεπιστήμιο Λόγος για να φτάσει και στην ανώτατη εκπαίδευση και ζουνε 800 οικογένειες από αυτό το έργο. Πού? Στην Αλβανία, όπου το κράτος δεν δίνει δεκάρα, μάλλον είναι αρνητικό. Και η παρουσία Έλληνα αρχιεπισκόπου ποτέ δεν ήταν ευπρόσδεκτη από το πολιτικό κατεστημένο της Αλβανίας και τα έχετε ακούσει και τα καταλαβαίνετε. Είναι ευλογία ότι ένας Αλβανός διεδέχθη τον Αρχιεπίσκοπο για να μην υπάρχει αυτή η υποψία ότι τάχα οι Έλληνες βρήκανε την Αλβανία χωράφι για να κάνουν επεκτατική πολιτική αλλά άνθρωποι οι οποίοι έζησαν με τον Αναστάσιο και τους γνωρίζω και με αναπαύει η σκέψη ότι έχουν αυτό το όραμα. Μπορώ να είμαι χρήσιμος για 5 ανθρώπους. Αυτό είναι ο στόχος. Όχι, δεν θέλω όλος ο λαός να μου λέει μπράβο έβγε. Και τι να το κάνεις το έβγε, μου έλεγε ο Αναστάσιος. Στην Κυριακή των Βαΐων θυμόμαστε ακριβώς αυτό το έβγε ενός λαού που βγήκε και έλεγε με στεφάνια χαίρε οσανά. Και Άρον Σταύρωσον, αυτό δεν πέρασαν λίγα 24 ώρα και το ακούσαμε. Δεν είναι εκεί μου λέει το θέμα. Το θέμα είναι ότι κάποιοι άνθρωποι θα μείνουν πιστοί σε μία ιδέα, όχι σε ένα πρόσωπο. Ο Αναστάσιος ήθελε σαν άνθρωπος να έχει αυτήν την βεβαιότητα ότι του είναι πιστοί κάποιοι. Και ξέρετε, ως άνθρωπος του είχε ζήσει πολλές φορές, τον πρόδωσαν πολύ. Θυμάμαι την περίπτωση τώρα ενός ανθρώπου ο οποίος ήταν πολύ κοντά του και τον εκπείρασε ο δαίμονας του χρήματος και χρησιμοποιούσε τη θέση αυτή για να έχει οικονομικό όφελος προσωπικών, το οποίο ήταν μεγάλος πειρασμός, διότι έτσι το μάθαιναν γύρω και σου λέει εκεί στον Αναστάσιο και στην παρέα του υπάρχουν άνθρωποι που είναι εκεί για να ικανοποιήσουν τις οικονομικές τους προϋποθέσεις και προτεραιότητες. Ο Αναστάσιος αυτό ήταν μαχαίρι, το ξέρετε πατέρα Γιώργη. Μπαπ, μόλις το δεν είχε μου αυτά, ούτε τον ξαναείδα. Αλλά καμιά φορά πρέπει να παίρνεις πολύ σκληρές αποφάσεις για να σώσεις το ευρύτερο έργο, το καλό δηλαδή, το οποίο μπορεί να προκύψει. Κοιτάξτε, θα σας πω και κάτι άλλο το οποίο με συγκίνησε. Πρόσφατα μου έστειλαν 2 τεύχη τα οποία ο Αναστάσιος τα δημοσίευσε τη δεκαετία του 60 και του είχε ζητήσει τότε η Ιερά Σύνοδος να γράψει βοηθήματα για τα κατηχητικά σχολεία. Ο Αναστάσιος
είναι γνωστό ότι ήταν καθηγητής στον Άγιο Κωνσταντίνο της Ομονίας. Και μου λένε ακόμα άνθρωποι που ήταν οι καθηγητόπουλά του εκείνη την εποχή ότι πήγαιναν καθηγητέ πανεπιστημίου σε εκείνα τα μαθήματα των καθηγητικών σχολείων. Είχε ένα χάρισμα ο Αναστάσιος, το οποίο εγώ το έζησα το 1971 όταν πήγαινα και παρακολουθούσα τα μαθήματά του. Είχε γυρίσει πάρα πολύ τον κόσμο, είχε ταξιδέψει πάρα πολύ, είχε πάει στα νησιά του Ειρηνικού, τα Φιτζή, και είχε την μανία που εγώ δεν έχω, παίρνει φωτογραφίες από παντού, τα έκανε slides και μας τα έδειχνε στα μαθήματα και ήταν πάντα ενδιαφέρον να πας και να δεις φωτογραφίες από την Ιαπωνία, από τα νησιά Φιτζή. Αυτό το είχε κάνει όταν βέβαια είχε κάποια χρόνια προσληφθεί στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών στη Γενέβη, και εκεί βέβαια είχαν ένα πρόγραμμα να πηγαίνουν απ' άκρη εις άκρου της γης και να οι άνθρωποι που δούλευαν στο Παγκόσμιο Συμβούλιο να δίνουν το μήνυμα ότι ξέρεις χριστιανοί από διάφορες ομολογίες είμαστε ταγμένοι για να φέρουμε το μήνυμα του Ευαγγελίου όσο το δυνατόν πιο πλατιά στον κόσμο. Ο Αναστάσιος είχε ακριβώς το γραφείο της Ιεραποστολής του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών, το οποίο ιδρύθηκε για εκείνον. Και με αυτή την ευκαιρία, χρησιμοποιώντας τα χρήματα του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών, έκανε αυτή την δραστηριότητα και την ανέπτυξε, πήγαινε από άκρου σ' άκρου, και αυτό βοήθησε πάρα πολύ στις μελέτες του και τις σπουδές του της Ιεραποστολικής. Δημοσίευσε λοιπόν τότε, στις αρχές της δεκαετίας του 60, βοηθήματα κατά εντολή της Ιεράς Συνόδου για τα παιδιά που πήγαιναν στα κατηχητικά σχολεία. Αυτά τα βιβλιαράκια από τότε, τα πολύ περιεκτικά, τα ξαναδούλεψε και βγήκανε καινούρια τώρα και κυκλοφορούν 2 τεύχοι από εκείνα τα μαθήματα τα κατηχητικά, και σε πιο μεγάλο μέγεθος βέβαια, είναι πιο εμπλουτισμένα με την εμπειρία που είχε αποκτήσει, και μεταφράστηκαν και στα αλβανικά για να βοηθήσει και την τοπική εκκλησία. Λοιπόν, σε ένα από αυτά, αγαπητοί μου, που το θεωρώ ένα από τα πιο ωραία μαθήματα που διάβασα σε αυτά τα τεύχη, ήταν για την Αγία Γραφή, όπου μιλάει για την δική του εμπειρία που σαν παιδί ξεκίνησε τη μελέτη του Ευαγγελίου καταρχήν χωρίς να καταλαβαίνει πολλά πράγματα, και πώς στήθηκε όλη αυτή η κατανόηση ώστε να λέει κάθε μέρα ότι δεν μπορούσε να ξεκινήσει ή να τελειώσει την ημέρα του χωρίς να διαβάσει. Αυτό είναι ένα πολύ δυνατό μάθημα. Είναι πολύ ωραίο αυτό το τεύχος, πνοή ζωής, νομίζω έχει υπότιτλο, μηνύματα ζωής, κάπως έτσι. Και ήθελα να πω ότι κοίταξε εκεί, τι θα πει σταθερότητα. Ήτανε 20χρονος και εκείνος όταν το πρωτόγραψε, και σε αυτό ξαναγυρίζει με την εμπειρία που είχε πια ως Αρχιεπίσκοπος Αλβανίας και λέει τα ίδια πράγματα και προτείνει τα ίδια πράγματα και μεταφράζονται στα αλβανικά να βοηθήσει αυτούς τους ανθρώπους. Και αυτά τα οποία γράφει για την Αγία Γραφή ως αξίες, σαν την παλιά στόφα που λέτε, που έχει το νόημά της, που βαθαίνεις και το κάνεις σαν άγλυφο κλπ. Αυτό έκανε. Το έκανε ανάγλυφο. Σκάλιζε με τη σμήλη ο Αναστάσιος πάντα σε έναν καμβά αρχικό, τον οποίο είχε. Και αυτό λέγω είναι η σταθερότητα, την οποία μετέδινε. Εγώ τουλάχιστον σήμερα που έχω καλύψει 3/4 ενός αιώνα με τη ζωή μου, αυτό θεωρώ ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που μου έδωσε ο Αναστάσιος, η σταθερότητα. Δεν είχε μετεωρισμούς που λέμε στην εκκλησιαστική γλώσσα. Ασφαλώς, όσοι ζήσαμε κοντά του, το ξέρουμε καλά ως άνθρωπος.
Αλλά αυτό είναι το μεγαλείο της Εκκλησίας, να νιώθεις ότι παρά τις τόσες δυσκολίες και τους μετεωρισμούς, δηλαδή τις αμφιταλαντεύσεις κλπ. Τελικά, και τι είναι οι αμφιταλαντεύσεις? Όταν κοιτάς τον άλλον με κριτικό μάτι και σε κουράζει, ξέρετε, όταν έχεις ευθύνη, διότι βλέπεις την αστάθεια της ανθρώπινης φύσης πάδιν και πολλάκης και μέσα στην οικογένειά σου και σε κουράζει αυτό. Αλλά λες, όμως θα συνεχίσω τον αγώνα και θα προσπαθήσω αυτόν που αμφιταλαντεύεται να τον στηρίξω. Γιατί οι Απόστολοι, οι οποίοι συνέχισαν το έργο του Κυρίου, δεν αμφιταλαντεύτηκαν. Για φανταστείτε το σοκ να τον δεις τον Κύριο πάνω στο σταυρό, το φόβο του Πέτρου, του μεγάλου ψαρά, που θα ζήσουμε πάλι λειτουργικά αυτές τις μέρες. Θέλω να σας πω και κάτι, όπως καταλαβαίνετε μίλησα έτσι από τη σκέψη μου, όπως έκαναν και άλλοι άνθρωποι. Ξέρετε, έχουν γραφεί πολλά βιβλία για τον Αναστάσιο και θα βρείτε πολλές πληροφορίες. Είναι πολύ εύκολο να βρείτε ένα βιβλίο για τον Αναστάσιο. Εγώ ξεχώρισα από τα πολλά ένα, το οποίο έγραψε ένας καθηγητής μου, δεν ξέρω συμμεσμιότατα αν είχατε το Δελικοστόπουλο καθηγητή στην Απολογητική. Ήταν ένας περίεργος καθηγητής, διότι τα βιβλία του ήταν κάθε πρόταση και μία υποσημείωση. Και για να πάω να δώσω εξετάσεις στη μάμα ότι ξανάγραψα το βιβλίο του, διότι δεν μπορούσα να αποστηθήσω. Αυτό ήταν ένα βιβλίο τέτοιο, όλο υποσημειώσεις. Και λέω τώρα, τι έγραψε για τον Αναστάσιο? Και άνοιξα το βιβλίο. Καλά οι φωτογραφίες, καλά είχε ωραίο λόγο ο Δελικοστόπουλος. Δεν έχει υποσημειώσεις. Αλλά όχι έτσι. Όχι έτσι. Μπορεί να τις μάζεψε. Έτσι ήταν. Ο Δελικοστόπουλος είχε ένα, πώς το λένε αυτό, δελτιοθήκη και τα αποδελτίωνε όλα και μετά τα έγραφε με τον τρόπο του και έκανε ένα βιβλίο. Ήταν η μανία του αυτή. Μου έλεγε ο Αναστάσιος για τον Δελικοστόπουλο. Είναι λέει σαν τη μέλισσα, πάει μαζεύει, λέει, όπως πολλές μέλισσες θα μαζέψουν από εδώ, από εκεί, δεν έχουν κάποιο σύστημα, αρχή, μέση και τέλος, αλλά όλες μαζί το βάζουν εκεί στην κερίθρα και γίνεται το μέλι. Μου τον περιέγραφε έτσι τον Δελικοστόπουλο. Αυτό το βιβλίο λοιπόν είναι ένας ύμνος από έναν συνάδελφό του, καθηγητής ήταν και ο Δελικοστόπουλος, στον Μεγάλο Αναστάσιο. Το τι επίθετα έχει μαζέψει δεν σας τα λέω, αλλά είναι ένας ύμνος και ένας θαυμασμός ενός ανθρώπου, ο οποίος είναι και αυτός καθηγητής, δεν ζηλεύει γιατί ένας συνάδελφός του είναι αστέρι, αλλά έρχεται κάποια στιγμή να δοξάσει το Θεό με ένα βιβλίο, γιατί ο Αναστάσιος υπάρχει και δίνει έμπνευση σε τόσους ανθρώπους, στήριγμα σε τόσους ανθρώπους. Σήμερα έχει μόνον στον εκπαιδευτικό χώρο που οργάνωσε στην Αλβανία, σας είπα, 800 πρόσωπα, δηλαδή 800 οικογένειες ζουν από το εισόδημα το οποίο παίρνουν. Αυτό το εισόδημα που μπορούν να δώσουν στην Αλβανία. Για φανταστείτε ότι έχει στήσει μία υποδομή υγειονομικής περίθαλψης και ότι έχει ένα νοσοκομείο στήσει με τελειωτά του τύπου μηχανήματα. Προσφάτως μου έλεγε κάποιος που τον συνόδευε συνεχώς στη ζωή του τα τελευταία χρόνια, πώς πήγε στο Ίδρυμα Ωνάσης, με το οποίο είχε κάποια συνεργασία ο Αναστάσιος, και τους είπε πρέπει να πάρουμε αυτά τα μηχανήματα για να εξοπλίσουμε αυτό το ιατρικό κέντρο, δεν υπάρχει στην Αλβανία, πρέπει να βοηθήσουμε τον χώρο της νοσηλείας.
Και του λένε στο Ίδρυμα, το οποίο είναι Πάμπλο, το πρέπει να ξέρετε, καλά να μην πάρουμε τώρα και ακριβά κανένα μεταχειρισμένο, λέει. Κάνουμε μεταχειρισμένο, τι ευκαιρίες, τι λέτε, λέει, εμείς τώρα το στείλουμε το αυτό. Θα πάρουμε, και επέμενε και ξαναγύριζε στο ίδιο θέμα. Από την άλλη μεριά αντίσταση να κάνουμε, καμία οικονομία, σε άλλα πράγματα δεν κάνουμε. Εκεί. Και πέτυχε στο τέλος και πήρε τελειωτά του καινούργια μηχανήματα, τελειωτά του της τεχνολογίας κλπ. Για τα ιδρύματα αυτά. Ξέρετε, αυτά τα 800 πρόσωπα και άλλα που δουλεύουν για την Εκκλησία μπορεί να παίρνουν 600 ευρώ, αλλά έχουν δωρεάν νοσηλεία στο ίδρυμα, αυτό το νοσηλευτικό ίδρυμα. Αυτό το θέμα της εκπαίδευσης πρέπει να σας πω ότι εμένα με γοητεύει και τον βοήθησα από το 92 και μετά. Εγώ πήγα στην Αλβανία το 92, λίγο μετά, εσείς πήγατε λίγο πριν. Μετά την ενθρόνηση. Μετά την ενθρόνηση. 2 Αυγούστου. Εγώ πήγα ακριβώς το φθινόπωρο του 92 και ήταν ο καημός του. Εκείνη την εποχή, θέλω να σας πω αυτό το περιστατικό που το θυμάμαι και με συγκλονίζει. Είχαμε πάει μαζί στα νότια χωριά, στο Βουλαράτε, θυμάμαι, στο Παπαγιώργη, και περπατούσαμε στον δρόμο και δεν ήταν γνωστός ακόμα, αλλά κάποιοι τον γνώριζαν. Θυμάμαι μας πήραν από πίσω 2-3 με μία γκρίνια. Δεν έχουμε αυτό, δεν έχουμε εκείνο. Περίμεναν ο Αναστάσιος να είναι σαν το νομισματοκοπείο, σεβασμιότατε, που παραγγέλνεις τόσα χαρτονομίσματα, τόσα κέρματα για να κόψεις. Και μεγάλη ανέχεια, μεγάλη ανάγκη. Το νιώθαμε ως άνθρωποι, νιώθαμε αυτήν την ανάγκη και την πίεση που είχε η κοινωνία η τοπική. Και περπατούσα από πίσω του και έλεγα, καλά, εγώ θα πάω πίσω στην ασφάλειά μου τώρα και στο σπίτι μου. Εκείνος θα μείνει εδώ πέρα με όλη αυτή την πίεση. Πώς θα μπορέσει να τα βγάλει πέρα? Μετά από 33 χρόνια που τέλος πάντων πήγα ξανά, καλά πήγαινα τακτικά, αλλά θέλω να πω την τελευταία φορά ήταν πια 1 χρόνο πριν αποβιώσει που πήγα και έβλεπα όλα αυτά. Έβλεπα αυτούς τους ανθρώπους που έπαιρναν λίγα μεν χρήματα, αλλά είχαν κάτι σταθερό κάθε μήνα. Και πώς το εξασφάλισε αυτό? Λοιπόν δεν κοιμόταν ούτε το βράδυ για να σκεφτεί πώς θα εξασφαλίσει οικονομικά όλους αυτούς τους ανθρώπους. Ήταν ένας άνθρωπος προσευχής, είχαμε ζήσει μαζί, ξέρετε, πήγαμε πολλά ταξίδια και στη Βραζιλία είχαμε πάει και στην Ζιμπάμπουε είχαμε κάνει ταξίδια, αλλά είχαμε περάσει και μερικές μέρες ένα καλοκαίρι οι δυο μας μαζί. Ήταν και η μητέρα μου σε ένα νησί. Ήθελε να κάνει μπάνια το καλοκαίρι, γιατί ήταν ο μόνος τρόπος να κινείται λίγο. Και το πρωί θα ξεκινούσαμε πάντα με τον όρθρο μας. Ποτέ δεν θα τελείωνε η μέρα χωρίς να κάνουμε το απόδειπνό μας. Ένιωθες ότι ο άνθρωπος αυτός ζούσε την παρουσία του Χριστού στη ζωή. Και αυτό νομίζω ότι είναι και ένα πάρα πολύ δυνατό δίδαγμα που έχω πάρει από εκείνον. Εγώ δοξάζω τον Θεό γιατί υπήρξε ο Αναστάσιος για τόσους ανθρώπους και ανάμεσα σε τόσους και η ταπεινότητά μου. Είμαι σίγουρος ότι αυτό που είπε ο Μητροπολίτης Φιλαδελφίας Μελίτων στον λόγο του την μέρα του μνημοσύνου, του 40ήμερου μνημοσύνου, ένας επίσκοπος, ξέρετε, άλλου κλίματος του Οικουμενικού Πατριαρχείου, ότι είναι
είναι άγιος για μας. Αυτό που το ακούω από την τοπική κοινότητα είναι αλήθεια. Ο Αναστάσιος είναι ένας σύγχρονος Άγιος. Είναι θέμα χρόνου αυτό να αναγνωριστεί και επίσημα από την Εκκλησία του, πιστεύω. Γιατί δεν μπορεί τόσοι άνθρωποι να εμπνεύστηκαν από αυτόν και να δημιουργήθηκε τέτοιο έργο χωρίς αυτός ο άνθρωπος να έχει τη χάρη του Θεού και τη συνεχή έγνοια, την καθημερινή έγνοια να είναι χρήσιμος όσο γίνεται. Μέσα από τις δυσκολίες σμιλεύθηκε ένα εργαλείο του Θεού που μπήκε πάρα πολύ βαθιά σε μια τοπική κοινωνία και την άλλαξε ριζικά. Παρά τις επιθέσεις που του γίνονταν και πόσες φορές δεν είχε στενοχωρηθεί, το ξέρετε αυτό, πατέρα Γεώργη, με δημοσιεύματα δηλητηριώδη. Καλέ, κινδύνευσε και η ζωή του Πολάκης. Να το πούμε και αυτό. Την μέρα της ενθρόνησης έριξαν πετρέλαιο μέσα στην εκκλησία και γύρω από την εκκλησία να μας βάλουν φωτιά. Η μισή εκκλησία φώναζε «Γιο, γιο Αναστάς», δηλαδή όχι, όχι Αναστάς, και οι άλλοι μισή φωνάζαμε «Πω, πω Αναστάς». Αυτά. Πόσο να θυμηθούμε. Καλή μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας που μου δώσατε την ευκαιρία να πω κάτι από την καρδιά μου. Πάντα στην αρχή για αναμόχλευση και εμένα μου φαίνεται πολλά στην σκέψη μου από την γνωριμία με τον Αναστάσιο. Θέλω να πω μόνο 3-4 έτσι περιστατικά που με έχουν φυλακίσει. Κατά πρώτον με τον Άγιο Αχαΐα γνωριζόμαστε, όπως είπε, 53 χρόνια. Και μάλιστα ο Μαντάρχης σε μια κατασκήνωση, και είχαμε περάσει πολύ ωραία χρόνια, πολύ ωραία καλοκαίρια, και πήραμε πάρα πολλά. Και αν είμαστε αυτοποιοί μας, το οφείλουμε κυρίως εκεί. Αλλά δεν είπαμε ότι η κατασκήνωση αυτή τη δημιούργησε ο Αναστάσιος το 1950-52. Νέος ακόμα φοιτητής, βρήκε τον χώρο και ξεκίνησε αυτή η κατασκήνωση, από την οποία πέρασαν χιλιάδες παιδιά, μεγάλες προσωπικότητες, και το όνομα αυτό, Παρνασσός, γίνει θρύλος. Εκεί λοιπόν βρεθήκαμε κι εμείς και θυμάμαι ότι ήταν ένα πανέμορφο μέρος και μία εκδρομή που πηγαίναμε ήταν ένα εκκλησάκι που έλεγε προς την Αμφίκλεια, στα χωριά του Καλίδωρου. Εκεί έλεγε λοιπόν ο Αναστάσιος ότι βρέθηκε ένα βράδυ, κάνανε απόδειγμα, δεν ξέρω τι, και από κάτω έβλεπε τον Καλυμό και τα χωριά απέναντι, τα φωτάκια, και εκεί εμπνεύστηκε την Ιεραποστολή. Έτσι μας έλεγε. Εκεί εμπνεύστηκε την Ιεραποστολή. Πώς ο Χριστός θα πάει και σε αυτά τα χωριά και από εκεί και πέρα στην Αφρική και σε όλο τον κόσμο. Δείχνει τα οράματά του, πράγματι ήταν σταθερός και από πολύ νέος θα είχε εμπνευστεί αυτά. Το δεύτερο που έχω να πω είναι ότι βέβαια όταν τον είχαμε στο πανεπιστήμιο, περιττό να πω ότι δεν έπεφτε καρφίτσα. Έχει αυτά τα slides που λέγατε, αλλά και πολλά βίντεο τα είχε πάρει ο ίδιος τότε, που ήταν πάρα πολύ δύσκολο, ο οποίος είχε τότε βίντεο μηχανή. Που μας είχε δείξει ακόμα και κουρά μοναχού Ινδού. Ναι. Ήτανε απόλαυση το μάθημά του και πόση σοφία είχε. Θυμάμαι μια φορά που του είπαν κάποιοι φοιτητές, κύριε Θεοφιλέστερ τότε, γράψαν εφημερίδες αυτό, έγινε μια έρευνα δημοσιογραφική γι' αυτό. Και λέει, ρε παιδιά, μην πιστεύετε σε δημοσιογραφικές έρευνες που γράφονται κυριολεκτικά στο πόδι. Εδώ για να γράψεις ένα βιβλίο, γυρίζεις όλο τον κόσμο, μελετάς, ερευνάς, βιβλιοθήκες, κάνεις 10 χρόνια να βγάλεις ένα βιβλίο και πάλι έχεις λάθη. Τώρα κάθεται ο άλλος στο πόδι, κάνει μια έρευνα σε 2 μέρες και στο παρουσιάζει και εσείς το χάφτετε. Δεν το ξεχάσουμε και κάνει φοβερή εντύπωση που δίνει και την ευθύνη του. Ένα τρίτο, μια φορά είχε έρθει στο μοναστήρι. Λειτουργήσε μετά της Πεντηκοστής και μας παρακαλούσε τότε κάποιος από εμάς να πάει στην Αφρική. Μετά λοιπόν τη λειτουργία
Πάω για βόλτα. Είχε ένα πλάτωμα εκεί στο μοναστήρι, πολύ όμορφο. Πήγαμε βόλτα. Πώς πάει κανείς βόλτα, αργά και κουβεντιάζει. Ο Αναστάσιος έτρεχε, μας λαχάνιασε. Και του λέμε, ποιος είναι κάθε ώρα. Αλλά αυτός έδειχνε με αυτόν τον τρόπο και σωματικά ότι ήθελε να πάει μπροστά, να μην χάνει χρόνο, να τρέχει. Έτσι το σχολιάσαμε μετά. Θα ήταν πριν 5 χρόνια, βρέθηκα στη Θεσσαλονίκη, στην έκθεση βιβλίου, είχε φάει να μιλήσει, μετά πήγαμε για να φάμε. Και κάθισα απέναντι, τότε ήταν 89 χρονών. Ήδη είχε φτιάξει το πρώτο υδροελεκτρικό εργοστάσιο στην Αλβανία, το οποίο τακτοποίησε τα οικονομικά θέματα της Εκκλησίας. Και κουβέντιαζε με 2 μηχανικούς απέναντί μου για τα σχέδια του νέου υδροελεκτρικού εργοστάσιου θα έκανε. Και εγώ σκέφτηκα, όταν ήρθα εδώ, ήμουν 61 χρονών, λέω, τι θα προλάβεις να κάνεις. Και μου έδειξε ένα μάθημα ότι ο 89 χρονών έκανε σχέδια για το μέλλον. Γιατί ξέρετε, οι ηλικιωμένοι άνθρωποι δεν μιλάνε για το μέλλον, μόνο για το παρελθόν. Όλα αναμνήσεις. Και γεννάει κανείς όταν οι αναμνήσεις είναι περισσότερες από τα όνειρα. Ο Αναστάσιος λοιπόν δεν γέρασε ποτέ του. Με προβλήματα στην όραση, ναι, κλπ. Και τον βλέπατε, έκανε οράμα και το έφτιαξε το ιδεολογικό εργοστάσιο και νομίζω έχει λύσει το πρόβλημα της Εκκλησίας της Αλβανίας σήμερα. Με αυτόν τον τρόπο. Είχαμε τη μεγάλη ευλογία πριν 1,5 χρόνο. Κάναμε μια εκδρομή στην Αλβανία και συνηθήκαμε μαζί του. Ευτυχώς ήταν καλά, μας δέχτηκε. Καθίσαμε πάρα πολύ ώρα με τα παιδιά μαζί του και μετά καθίσαμε οι δυο μας. Έβλεπα τον πόνο του για την Εκκλησία, για τα σχίσματα που υπάρχουν, το πόσο πονούσε για την Εκκλησία και τι πρέπει να κάνουμε να μην χαθεί αυτή η ενότητα. Τον πόναγε πάρα πολύ το θέμα αυτό. Και ας είχε ο ίδιος χτυπηθεί, να σημειώσουμε σεβασμιότητα ότι τόσα χρόνια στην Ελλάδα δεν έγινε πουθενά Μητροπολίτης. Τέτοιοι είμαστε. Ούτε στην Κεφαλονιά που ήταν η πατρίδα του δεν έγινε Μητροπολίτης. Γιατί εμείς πάντα διώκουμε την ποιότητα. Δυστυχώς το λέω, εν πλήρη συναισθήση. Και έτσι λοιπόν το βλέπαμε σε αυτά τα τελευταία του χρόνια. Απέναντι να αναφέρω και ένα τελευταίο, να μην σας κουράζω. Όπως ήταν πολύ καιρό το Χριστουγενναρά και επικοινώνησαν το καλοκαίρι, λίγο πριν πεθάνει ο Γεννάρας. Και κάτι τύπου ο Γεννάρας, ήταν και πολύ συναισθηματικός και έβαλε τα κλάματα, γιατί έχει φάει και αυτός πολλά χτυπήματα και του λέει, Χριστό μου, πρέπει να καταλάβεις ότι και οι δυο μας από πολύ νωρίς πήραμε στα σοβαρά τον Χριστό. Γι' αυτό και δεχόμαστε και χτυπήματα. Αυτό μου έκανε φοβερή εντύπωση. Πράγματι ο Αναστάσιος πήρε στα σοβαρά τον Χριστό και μακάρι και εμείς να πάρουμε στα σοβαρά τον Χριστό. Να ευχαριστήσω λοιπόν τον Σεβασμιότατο, τον Άγιο Αχαΐας. Κάτι θα είχε ρωτήσει για τον Άγιο, με συγχωρείτε, για τον Άγιο Λουκά, πώς έβλεπε, πώς πονούσε με τα μάτια που είχε. Ναι. Πού να το θυμάμαι όλα. Αυτό ήταν ιδιαίτερο. Γι' αυτό με λέει, αν δεν είχε τη φροντίδα και το κάτω, πήρε κουράγιο, γιατί τότε μόλις παίρνε. Πες που πάει, δηλαδή. Ναι, το θυμιστώ. Ευχαριστώ λοιπόν πάρα πολύ και σας το πω ότι εδώ είναι σπίτι σας. Όποτε βρεθείτε, θα είναι η χαρά μας να σας έχουμε, γιατί πέρα από τα άλλα μας συνδέει και μια προσωπική φιλία και κοινό παρελθόν. Σας ευχαριστώ για εσάς. Και τον πατέρα Ευάγγελο που πάντα έχει τον τρόπο να μας αναστατώνει και να μας παίρνει φίλους. Εκεί που είπατε για τον εκείνο τον κύριο κάτι τέτοιο ήταν, έτσι. Εσείς δεν έχετε τέτοιο πρόβλημα, γιατί δεν έχετε λεφτά. Αυτό διάστηκα. Μην τρομοκρατεί εδώ. Κάποια τηλέφωνα για την γιορτή μου, κάποια έπρεπε να το σηκώσω. Ένα ήταν ο Άγιος Σπάρτης. Λοιπόν, έπρεπε να το σηκώσω. Λέω στον ίδιο χώρο που μιλήσατε, είναι ο Άγιος ο Καΐσης και ο Αρκουλίδης. Μου λέει ευχές. Και στους δύο, ποιο θέμα, Αναστάσιος Αλβανίας. Κανόνα. Θα μου το στείλεις, σε παρακαλώ να το ακούσω. Κανόνας. Σημαντικό δε. Δεν θα πήγαινε έτσι. Τοπικά προϊόντα όπου. Δεν γράφει κάμερα. Το γράφει στα τρία, δεν γράφει.
Λοιπόν, αυτά είναι με πάρα πολύ αγάπη και δεν τελειώνουν με τη μία. Δηλαδή δεν θα βάλετε μέλι, θα έχετε για όλη τη χρονιά. Οπότε θα μας θυμάσετε για όλη τη χρονιά. Ευλογείτε τέτοια πράγματα. Ο Άκης ο Αχαριάς, προς τον άλλον ταλέντο που έχει, είναι και πάρα πολύ καλός μάγειρας. Όταν πάει στις Βρυξέλλες και κάνει μια καταπληκτική σούπα. Οπότε σας δίνουμε το υλικό. Έχω κι άλλα μυστικά στην φαρέτρα μου, αρκεί μου δώσετε την ευκαιρία. Αθανασίου του Σεβασμιωτάτου και Θεοδρομήτου Μητροπολίτου της Αγιωτάτης Μητροπολέως Αχαΐας ημών Πατρός και Ιεράρχου όλα τα έθνη. Και τα δικά σας πολλά και ευλογημένα. Καλή συνέχεια, καλό πνευματικό αγώνα, καλή Ανάσταση. Καλώς σας βράδυ.